Πρέπει να σταματήσει να πιστεύεις ό,τι βλέπεις στο διαδίκτυο. Ακόμα και τώρα πιστεύεις ότι η ήχη που ακούς αυτή τη στιγμή είναι πραγματική. Στην πραγματικότητα δεν έχει κίνηση εδώ πέρα που βρίσκομαι. Ούτε τόσο πολύ κόσμο. Ούτε καν πουλιά. Ελπίζω να σου έδωσα να καταλάβεις πόσο σημαντική είναι η χρήση των ηχητικών εφέ με ένα πολύ απλό παράδειγμα. Χωρίς αυτά, το βίντεο σου θα είναι μονότονο και βαρετό. Αλλά εντάξει, δεν περίμενα και να γνωρίζεις τα μυστικά για την επιτυχία ενός βίντεο. Γι' αυτό όμως υπάρχει η Social Moves για να βοηθήσει εσένα και την επιχείρησή σου να αποκτήσει την αναγνωρισιμότητα που της αρμόζει. Ξεκίνα να αποφεύγεις το βαρετό και ανούσιο περιεχόμενο και στείλε μας ένα μήνυμα στο Instagram να δούμε πώς μπορούμε να συνεργαστούμε.